Το γαμάξα από μια κουρτίνα. Don't say that. Δεν είναι πως είσαι ότι τρως και τρώω φρίκες συνεχώς μου πάνε. Είσαι δυο όμικρον στη λέξη σαφώς. Πως να είμαι σωστός όταν ο φίλος μου εχθρός θα γίνεται κάποιο ψεμάθεμα. Ποιον έχουμε στην εκπομπή που λέγεται Γιώργος Μπασούκος και σήμερα θα παίξει το λέει η Σοφία για την Ατρόμητος. Συνεχίζουμε το πάρτι του δεύτερο. Ευχαριστούμε πολύ. Μάλιστα. Κάτι είπε τώρα για Rat Poison, ποντικό φάρμακο. Ίσως από τα εγκλήματα. Το κερατό σου. Ένα νεκρό ποντίκι, το οποίο εξαϊλώνεται. Το γαμάξα από μια κουρτίνα. Don't say that. Εγώ στην αρχή δεν τρόμαξε και μετά πέτρεψε όλο το τρόμαξε. Στα πρώτα 5 λεπτά. Έφαγα jumpscare εγώ. Με διέλυσε. Kinky boys, άρεσαν οι αλυσίδες. Τι είναι αυτό? Έκανα κάτι. Δουλειάζει, δεν είναι καλά αυτά τα πράγματα. Α, τόση ώρα ξεκλείδωται έτσι. Θα το σπάσω καμιά μέρα. Να μου πεταχτεί πάλι κανένας και αγατά θα σου πω εγώ το φοβάμαι. Blackout! Σηκωγέ! Σηκωγέ! Μανώλη! Περνάει όλη μου η ζωή μπροστά από τα μάτια μου. Θες να παίξεις? Είναι ωραίο το παιχνίδι σου, λέω. Θες να παίξεις ακόμη λίγο? Πάμε να γυρίσω. Κοίτα εδώ. Είχε 5 μπύρες. Ναι, Χουανίτα. Καλά είμαι. Δεν ήταν και τόσο. Και γατάδικο. Είδες, εγώ το ξέρα που είχα παίξει. Αλλά κι όμως δεν έκανα. Ναι. Αλλά δεν τρώμε. Ποιος είναι? Καλά, καλά, σε ακούσαμε. Τρούν και τρούν, σιγά. Βάβια σύνης, βάβια σύνης. Κάμω το και γατός, τι έγινε? Πόρτα. Τέφωνο. Πάρ' το και φύγε, στον πολύ έλεο. Γρήγορα αδέρφια μου. Έπεισα. Παρκούρ. Τι έξυπνος είμαι. Δεν μπορείς πολύ απλά να μ' αφήσετε. Δεν κατάλαβα ούτε καν τι είπα. Ένα δάχτυλο. Είναι USB. Εδώ είναι θέα, ας πούμε. Chopped it off, easier than sawing a leg. Washed it, dried it in an oven. Fell asleep, almost burned it. Will I manage to pull this off? Αυτό είναι εξαιρετικό κατόρθωμα και τι λέει. Διάβασε τι λέει. Αμάν. Μην τα λέμε. Έλα παίξε. Έλα παίξε ρε μάλλον. Έλα παίξε. Παίξε εσύ ρε μάλλον. Παίξε εσύ που είσαι ατέρμητος. Βαριέμαι βρει. Ναι, βαριέσαι. Άντε φέρε ρε. Έλα, εδώ θα κάτσεις. Όχι, θα κάτσω εδώ. Δεν πειράζει. Όχι, εδώ θα κάτσεις. Δεν φαίνεσαι ωραία εσύ. Δεν πειράζει.
Τουν. Πού είναι ο Χάρης? Τι ψυχεδέλεια είναι. Θα σε πάρει ο διάολος. Πρέπει να μου δείξεις. Ναι, αυτό κάνω. Ωραίο παιχνίδι. Είναι αυτό. Χάλια το παιχνίδι ξαφνικά. Και από πίσω. Εντάξει μωρέ, τι να μας κάνει. Καλή παιχνίδι. Λες και μου ρίξαν taser είμαι. Λοιπόν, αυτό ήταν το gameplay. Όποιος θέλει κάνει μια εγγραφή. Το κανάλι θα το αφήσω στο Γιώργο που ξέρει από γενικά δημόσιες σχέσεις και YouTube γενικά. Αυτά. Ευχαριστούμε για τις προβολές. Για τις 5. Αυτά. Bye.